2014. Αθήνα. Ογκολογικό νοσοκομείο. Μια γυναίκα 42 ετών λαμβάνει τα πιο φρικτά νέα. Καρκίνος μαστού, σταδίου 4. Μεταστάσεις στα οστά, στο ύπαρ, στους πνεύμονες. Οι γιατροί είναι σαφείς. 6 μήνες ζωής, ίσως λιγότερο. Η γυναίκα ονομάζεται Μαρία. Έχει 2 παιδιά. Δεν θέλει να πεθάνει. Ξεκινά χημειοθεραπείες. 9 κύκλοι. Ο όγκος δεν ελαττώνεται. Μεγαλώνει. Οι γιατροί της λένε «Δεν υπάρχει τίποτα άλλο που μπορούμε να κάνουμε. Πήγαινε σπίτι. Κάνε ό,τι θέλεις με τον χρόνο που σου απομένει». Η Μαρία καταραίει. Αλλά η μητέρα της, ευσεβής γυναίκα, της λέει «Πάμε στην Αίγινα, στον Άγιο Νεκτάριο». Η Μαρία αδύναμη από τη χημειοθεραπεία πηγαίνει. Προσκυνά τα λείψανα του Αγίου. Προσεύχεται. Κλαίει. «Άγιε Νεκτάριε, έχω 2 παιδιά. Δεν θέλω να πεθάνω. Σώσε με». Επιστρέφει σπίτι. 2 εβδομάδες μετά αισθάνεται κάτι περίεργο. Ο όγκος που πονούσε δεν πονά πια. Πηγαίνει για εξετάσεις. Υπερηχογράφημα. Αξονική τομογραφία. PET scan. Ο γιατρός κοιτάζει τα αποτελέσματα. 1 φορά, 2 φορές, 3. Ελέγχει το όνομα. Σίγουρα έγινε λάθος. Δεν είναι οι ίδιες εξετάσεις. Αλλά είναι. Ο καρκίνος εξαφανίστηκε. Εντελώς. Όγκος μαστού. Δεν υπάρχει. Μεταστάσεις οστών. Εξαφανίστηκαν. Ύπαρ. Καθαρό. Πνεύμονες. Καθαρή. Ο γιατρός γράφει στην ιατρική έκθεση «Πλήρης ύφεση, χωρίς ιατρική εξήγηση». Η Μαρία ζει. 10 χρόνια μετά, υγιέστατη. Τα παιδιά της μεγάλωσαν. Αυτή η περίπτωση καταγράφηκε. Υπάρχουν οι ιατρικές εκθέσεις, πριν και μετά. Ο Άγιος Νεκτάριος δεν σταμάτησε να θαυματουργεί το 1920 όταν πέθανε. Συνεχίζει, με ιατρικά ντοκουμέντα που το αποδεικνύουν.